τους ευχαριστώ πάρα πολύ που όταν λέω τραγούδια δικά σου που έχει πει η πρώτη εκτέλεση ο θείος μας, ο Νότης, είναι τα μόνα τραγούδια που ο κόσμος δεν θεωρεί ότι δεν είναι δικά μου. Δηλαδή, επειδή πάντα λέω συναδέλφων τραγούδια και δημιουργών που αγαπώ και νομίζω ότι δεν το κάνω επειδή δεν έχω πάρα πολλά δικά μου, δόξα τω Θεώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ δημοσίως και εσένα και όλους τους δημιουργούς που μου έχουν δώσει ένα υπέροχο ρεπερτόριο. Αλλά είναι με κάποια τραγούδια που είναι αυτό που λέμε υιοθετημένα παιδιά, κανονικά, παιδιά της καρδιάς μου. Είναι του Νότι τα τραγούδια που έχεις γράψει εσύ συγκεκριμένα, σαν να τα θεωρούν οι φίλοι μας και δικά μου. Ίσως επειδή τους βγάζω κι εγώ ότι τα αγαπώ πολύ, ίσως και επειδή με αγαπάτε κι εσείς πάρα πολύ. Οπότε να βάλεις φαβορίτες και μουστάκι. Ναι. Και όλο αυτό με ευχαριστεί πολύ. Δεν τα θεωρούν ξένα. Καμιά φορά όταν λέω άλλων συναδέλφων μου λένε πες μας και δικά σου, πες μας και δικά σου. Δεν μου έχουν πει ποτέ πες μας και δικά σου. Όταν λέω τη λιγαριά, όταν λέω το γράμμα, το μια ματιά σου, το να χαρείς, δεν σε χρειάζομαι, το και δεν μπορώ, το θέλω να σε ξαναδώ. Είναι απίστευτο. Τι να πω εγώ τώρα, τα πες όλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.